Μάθημα 1. Εμπειρία αγορών. Πήγα για ψώνια χθες και βρήκα μερικά ρούχα, αλλά ήταν ακριβά. Αυτό είναι πολύ κακό. Είναι απογοητευτικό όταν βρίσκεις κάτι που αγαπάς, αλλά είναι εκτός προϋπολογισμού. Ναι, προσπαθώ πάντα να βρίσκω ποιοτικά είδη, αλλά οι τιμές μπορεί να είναι συγκλονιστικές. Καταλαβαίνω απόλυτα. Έχει να κάνει με την έβρεση αυτής της ισορροπίας μεταξύ ποιότητας και τιμής. Ακριβώς. Νομίζω ότι η αναμονή για εκπτώσεις ή εκπτώσεις μπορεί να βοηθήσει. Ναι, και τα ψώνια σε καταστήματα λιανικής πώλησης μπορούν επίσης να οδηγήσουν σε εξαιρετικά ευρήματα χωρίς να σπάσουν τα χρήματα. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Θα πρέπει να διερευνώ αυτή την επιλογή πιο συχνά. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να πάμε σύντομα μαζί για ψώνια. Θα μου άρεσε πολύ. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική περιπέτεια. Μάθημα 2. Εβδομαδιαίος προγραμματισμός γευμάτων. Πρέπει να αγοράσουμε σπανάκι. Πρέπει να πάρουμε λίγο κρέας για δείπνο αυτή την εβδομάδα. Ναι, απολύτως. Η ενσωμάτωση πρωτεΐνης και λαχανικών θα δημιουργήσει ένα ισορροπημένο γεύμα. Συμφωνώ. Ας προγραμματίσουμε τα γεύματά μας για να μπορούμε να ψωνίζουμε αποτελεσματικά. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Η κατοχή ενός σχεδίου εξοικονομεί χρόνο και χρήμα. Επιπλέον, διασφαλίζει ότι τρώμε υγιεινά όλη την εβδομάδα. Ναι, και μπορούμε να δοκιμάσουμε νέες συνταγές για να κρατήσουμε τα πράγματα ενδιαφέροντα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα πειραματιστούμε μαζί στην κουζίνα. Και εγώ. Ας κάνουμε αυτή την εβδομάδα νόστιμη και θρεπτική. Μαζί, θα δημιουργήσουμε υπέροχα γεύματα. Μάθημα 3. Γιορτές Δεκεμβρίου. Ο Δεκέμβριος είναι ο μήνας των Χριστουγέννων. Οι περισσότεροι κάνουν πολλά χριστουγεννιάτικα ψώνια. Ναι, είναι μια τόσο πολύ άσχολη εποχή του χρόνου, αλλά και γεμάτη χαρά και ενθουσιασμό. Απολύτως. Η διακόσμηση και η γιορτινή ατμόσφαιρα είναι πάντα απογειωτική. Λατρεύω το πως το πνεύμα των γιορτών ενώνει τις κοινότητες. Ναι, είναι μια υπέροχη ευκαιρία για τους ανθρώπους να σκορπίσουν καλοσύνη και ευθυμία. Ας φροντίσουμε να απολαύσουμε τις γιορτές όσο μπορούμε. Συμφωνώ. Το παν είναι να αγαπάς αυτές τις ξεχωριστές στιγμές με αγαπημένα πρόσωπα. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε τις δικές μας παραδόσεις διακοπών. Ναι, ανυπομονώ να γιορτάσω τη σεζόν μαζί σας. Μάθημα 4. Όνειρα ταξιδιού. Στη λίστα με τα ταξίδια μου, πρέπει οπωσδήποτε να πάτε στην Ιαπωνία. Είναι ένας καταπληκτικός προορισμός. Ακούγεται απίστευτο. Πάντα ήθελα να ζήσω τη μοναδική του κουλτούρα. Ναι, ο συνδυασμός παράδοσης και νεωτερικότητας είναι πραγματικά συναρπαστικός. Είμαι ιδιαίτερα ενθουσιασμένος που δοκιμάζω αυθεντική ιαπωνική κουζίνα. Απολύτως. Το φαγητό εκεί είναι ένα τεράστιο μέρος της εμπειρίας. Επιπλέον, η εξερεύνηση των ναών και των κήπων θα κόβει την ανάσα. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε μαζί το ονειρεμένο μας ταξίδι στην Ιαπωνία. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι μια αξέχαστη περιπέτεια. Ανυπομονώ να κάνουμε τα ταξιδιωτικά μας όνειρα πραγματικότητα. Μάθημα 5. Σχεδιασμός μενού. Νομίζω ότι αυτό είναι. Περιμένετε. Χρειαζόμαστε και απορρυπαντικό πιάτον. Καλή σύλληψη. Είναι εύκολο να ξεχάσεις εκείνα τα μικρά πράγματα που είναι απαραίτητα για την κουζίνα. Απολύτως. Έχοντας όλα όσα χρειαζόμαστε κάνει το μαγείρεμα και το καθάρισμα πολύ πιο εύκολο. Ναι,
και είναι πάντα ωραίο να έχεις μια πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα. Ας φροντίσουμε να ελέγξουμε τα πάντα στη λίστα μας πριν φύγουμε από το κατάστημα. Φοβερή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, δεν θα χρειαστεί να κάνουμε άλλο ταξίδι αργότερα. Χαίρομαι που είμαστε ενδελεχείς. Εξοικονομεί χρόνο μακροπρόθεσμα. Ακριβώς. Επιπλέον, νιώθεις ικανοποιητικό να έχεις τα πάντα οργανωμένα και έτοιμα. Ανυπομονώ να γυρίσω σπίτι και να αρχίσω να μαγειρεύω με όλα τα φρέσκα υλικά μας. Μάθημα 6. Οδηγίες σιδηροδρομικού σταθμού. Ψάχνω για τον πλησιέστερο σιδηροδρομικό σταθμό. Ξέρεις που είναι? Α. Είσαι τυχερός. Είναι ακριβώς στη γωνία, όχι μακριά από εδώ. Είναι υπέροχο να το ακούς. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Προσπαθώ να προλάβω ένα τρένο σύντομα. Κανένα πρόβλημα. Απλώς κατευθυνθείτε προς αυτόν τον δρόμο και θα δείτε την είσοδο στα αριστερά σας. Τέλειος. Θα φροντίσω να προσέχω τα σημάδια. Ναι, είναι συνήθως αρκετά σαφής, οπότε δεν θα πρέπει να έχετε κανένα πρόβλημα. Χαίρομαι που ρώτησα. Θα ήταν ταλαιπωρία να περιπλανηθείς. Οποτεδήποτε. Είμαι στην ευχάριστη θέση να σας βοηθήσω να κάνετε το ταξίδι σας πιο εύκολο. Σας ευχαριστώ. Θα το θυμάμαι σίγουρα για μελλοντικά ταξίδια. Μάθημα 7. Ιστορικές γνώσεις. Το 1950, φάνηκε ότι ο σιδηρόδρομος θα έκλεινε μερικά από τα εργαστήριά του στο Στρατφόρντ. Είναι μια σημαντική ιστορική στιγμή. Η πόλη πρέπει να αναζητούσε λύσεις. Ναι, ο αντίκτυπος στην τοπική οικονομία θα ήταν σημαντικός. Απολύτως. Η απώλεια θέσεων εργασίας μπορεί να δημιουργήσει ένα φαινόμενο κυματισμού σε όλη την κοινότητα. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως οι πόλεις προσαρμόζονται σε τέτοιες αλλαγές με την πάροδο του χρόνου. Ναι, η κατανόηση της ιστορίας μας βοηθά να κατανοήσουμε πώς εξελίσσονται οι κοινότητες. Ας διερευνήσουμε περισσότερα για τις αποφάσεις που ελήφθησαν κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Φοβερή ιδέα. Θα μας δώσει βαθύτερες γνώσεις για τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε. Ανυπομονώ να μάθω περισσότερα για την ιστορία του Στρατφόρντ. Μάθημα 8. Online αγορές. Συνήθως πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ κοντά στο σπίτι μου, αλλά τσεκάρω και online τιμές. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Η σύγκριση τιμών σας βοηθά να εξοικονομήσετε χρήματα. Απολύτως. Μερικές φορές οι διαδικτυακές προσφορές μπορεί να είναι πολύ καλύτερες από τις τιμές στο κατάστημα. Ναι, και είναι βολικό να βλέπετε τα πάντα ψηφιακά. Λατρεύω πόσο εύκολο είναι να δημιουργήσετε μια λίστα αγορών στο διαδίκτυο επίσης. Ακριβώς. Κάνει τα ψώνια παντοπολίου πολύ πιο οργανωμένα. Ας φροντίσουμε να ελέγξουμε και τις δύο επιλογές πριν από το επόμενο ταξίδι μας για ψώνια. Υπέροχο σχέδιο. Θα μας βοηθήσει να έχουμε τις καλύτερες δυνατές προσφορές. Είμαι ενθουσιασμένος που θα ψωνίσουμε πιο έξυπνα μαζί. Μάθημα 9. Οικογενειακό δείπνο. Ο αδερφός μου μάντεψε ότι θα βγαίναμε για δείπνο, αλλά ο μπαμπάς μου είπε όχι. Ο αλήθεια, τι ρώτησε τότε ο άλλος αδερφός? Ρώτησαν ο πατέρας μου είχε κάνει κάποια ειδικά σχέδια για δείπνο. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι πάντα διασκεδαστικό να βλέπεις τι συνεπάγονται τα οικογενειακά δείπνα. Ναι, τα μαγειρεμένα σπιτικά γεύματα μπορεί να είναι εξίσου απολαυστικά με το φαγητό έξω. Συμφωνώ. Υπάρχει κάτι παρήγορο σε ένα οικογενειακό γεύμα στο σπίτι.
Ας ελπίσουμε ότι το δείπνο είναι κάτι νόστιμο που θα απολαύσουν όλοι. Απολύτως. Τα οικογενειακά γεύματα είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δεθείτε και να καλύψετε τη διαφορά. Ανυπομονώ να ακούσω τι τελικά μαγειρεύουν. Μάθημα 10. Εξερεύνηση Άρη. Ο τέταρτος πλανήτης από τον ήλιο είναι ο Άρης, γνωστός για το κόκκινο χρώμα του. Ναι, είναι συναρπαστικό πως ο Άρης έχει αιχμαλωτήσει την ανθρώπινη φαντασία για τόσο καιρό. Απολύτως. Η ιδέα της εξερεύνησης του Άρη και πιθανώς του απικισμού του είναι συναρπαστική. Συμφωνώ. Οι εξελίξεις στην εξερεύνηση του διαστήματος είναι πραγματικά αξιοσημείωτες. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτούμε τις δυνατότητες για ζωή σε άλλους πλανήτες. Ναι, οι ανακαλύψεις που κάνουμε θα μπορούσαν να αλλάξουν την κατανόησή μας για το σύμπαν. Ας συνεχίσουμε να παρακολουθούμε τα τελευταία νέα για τις αποστολές στον Άρη. Φοβερή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος για το τι μπορεί να αποκαλύψουμε στο μέλλον. Μαζί, μπορούμε να εξερευνήσουμε τα θαύματα του διαστήματος. Μάθημα 11. Ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Νομίζω ότι αυτή η νέα πρωτοβουλία στοχεύει να προσφέρει μεγαλύτερη ευελιξία στην ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η ευελιξία μπορεί πραγματικά να ενισχύσει την παραγωγικότητα και την ευτυχία στην εργασία. Απολύτως. Επιτρέπει στα μέλη της ομάδας να διαχειρίζονται τον χρόνο τους πιο αποτελεσματικά. Ναι, όταν οι άνθρωποι αισθάνονται ότι υποστηρίζονται, είναι συχνά πιο παρακινημένοι και αφοσιωμένοι. Πιστεύω ότι αυτή η αλλαγή θα μπορούσε να επηρεάσει σημαντικά τη δυναμική της ομάδας μας προς το καλύτερο. Οριστικά. Είναι σημαντικό για όλους να αισθάνονται ότι οι προσωπικές τους ανάγκες αναγνωρίζονται. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε στην προώθηση αυτής της νέας προσέγγισης και να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Είμαι ενθουσιασμένος για τις πιθανές θετικές αλλαγές που θα μπορούσε να φέρει αυτό. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε τρόπους για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο αυτές τις ευκαιρίες. Μάθημα 12. Μαθήματα μουσικής. Ναι, έκανα μαθήματα για μερικά χρόνια. Ήταν πολύ σκληρή δουλειά, αλλά άξιζε τον κόπο. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η εκμάθηση ενός οργάνου μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη, αλλά ανταποδοτική. Απολύτως. Η αφοσίωση που απαιτείται πραγματικά σας βοηθά να εκτιμήσετε περισσότερο τη μουσική. Θαυμάζω τη δέσμευσή σας. Τι όργανο έμαθες να παίζεις? Έπαιζα κιθάρα και μου άρεσε πόσο ευέλικτο είναι για διαφορετικά στυλ μουσικής. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα ήθελα να σε ακούσω να παίζεις κάποια στιγμή. Θα χαρώ να παίξω για σένα. Είναι πάντα ωραίο να μοιράζεσαι μουσική με άλλους. Ναι, η μουσική έχει έναν ιδιαίτερο τρόπο να φέρνει κοντά τους ανθρώπους. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια συνεδρίαση μετοχών. Μπορώ να σου μάθω μερικές συγχορδίες. Μάθημα 13. Μελλοντικά σχέδια. Γεια, σκέφτομαι το μέλλον μας τελευταία. Έχετε κάνει κανένα σχέδιο? Ναι, έχω εξετάσει μερικές επιλογές, αλλά τίποτα δεν έχει καθοριστεί ακόμα. Αυτό είναι κατανοητό. Είναι καλό να κρατάμε ανοιχτές τις επιλογές μας καθώς εξερευνούμε. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να παραμείνουμε ευέλικτοι και ανοιχτοί σε νέες ευκαιρίες. Συμφωνώ. Το να έχουμε ένα όραμα για το μέλλον μπορεί να μας καθοδηγήσει στη λήψη αποφάσεων. Ναι, και βοηθάει να συζητάμε τις σκέψεις μας για να ξεκαθαρίσουμε τους στόχους μας. Ας ενημερώνουμε ο ένας τον άλλο για τα σχέδια μας, ώστε να μπορούμε να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι πάντα χρήσιμο να έχεις κάποιον να μοιραστείς ιδέες.
Μαζί, μπορούμε να πλοηγηθούμε στα μονοπάτια μας και να πετύχουμε τα όνειρά μας. Μάθημα 14. Προέλευση και φόντο. Λοιπόν, Μάρκ, από πού είσαι αρχικά? Κατάγομαι από μια μικρή πόλη της επαρχίας, πολύ μακριά από την πόλη. Αυτό ακούγεται εγωιτευτικό. Φαντάζομαι ότι μεγαλώνοντας εκεί είχε τις δικές του μοναδικές εμπειρίες. Ναι, ήταν ήσυχο και όμορφο, με πολλή φύση να μας περιβάλλει. Μπορώ να δω πως αυτό θα διαμόρφωνε την οπτική σου για τη ζωή. Οριστικά. Με έμαθε να εκτιμώ τα πιο απλά πράγματα. Ας μοιραστούμε περισσότερα για το υπόβαθρό μας. Είναι συναρπαστικό να μαθαίνεις ο ένας από τον άλλον. Συμφωνώ. Οι διαφορετικές εμπειρίες μας μπορούν να προσφέρουν πολύτιμες γνώσεις. Ανυπομονώ να ακούσω περισσότερα για την ιστορία σου. Μάθημα 15. Βασικά είδη παντοπολίου. Είναι καλό να το ακούς. Έχεις μήλα? Ναι, το κάνουμε. Διαθέτουμε κόκκινα και πράσινα μήλα. Τέλειος. Αγαπώ και τα δύο είδη. Είναι υπέροχα για σνάκι ψήσιμο. Απολύτως. Τα μήλα είναι πολύ ευέλικτα και υγιεινά. Ας φροντίσουμε να πάρουμε μερικά για την επόμενη συνταγή μας. Ναι, και πρέπει επίσης να ελέγξουμε αν χρειαζόμαστε άλλα φρούτα. Φοβερή ιδέα. Μια ποικιλία φρούτων μπορεί να κρατήσει τα γεύματά μας ενδιαφέροντα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω όλες τις επιλογές στην αγορά. Κι εγώ. Ας γεμίσουμε το καλάθι μας με φρέσκα προϊόντα. Μάθημα 16. Δημιουργία συνδέσεων. Είναι σημαντικό να δημιουργήσετε μια σύνδεση με το θέμα και να δημιουργήσετε μια χαλαρή ατμόσφαιρα. Συμφωνώ απόλυτα. Ένα άνετο περιβάλλον ενθαρρύνει την ανοιχτή επικοινωνία. Ναι, όταν οι άνθρωποι αισθάνονται άνετα, είναι πιο πιθανό να μοιραστούν τις σκέψεις τους. Ακριβώς. Όλα έχουν να κάνουν με την οικοδόμηση εμπιστοσύνης και κατανόησης. Ας εξασκήσουμε τεχνικές που βοηθούν στη δημιουργία αυτής της σύνδεσης κατά τη διάρκεια των συζητήσεών μας. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Θα ήθελα να βελτιώσω τις επικοινωνιακές μου δεξιότητες. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα θετικό περιβάλλον για όλους τους εμπλεκόμενους. Ναι, ανυπομονώ να ενισχύσω την ικανότητά μας να αλληλεπιδρούμε με άλλους. Θα είναι μια ανταποδοτική εμπειρία και για τους δύο. Μάθημα 17. Γεύματα ημέρας των ευχαριστειών. Με αυτό πηγαίνει το γεύμα των ευχαριστειών, όταν τρώγονται τόσα πολλά καλά πράγματα. Ναι, η ημέρα των ευχαριστειών είναι μια τόσο ιδιαίτερη στιγμή γεμάτη με νόστιμο φαγητό και συντροφιά. Είναι εκπληκτικό πως το φαγητό μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους, δημιουργώντας μόνιμες αναμνήσεις. Απολύτως. Κάθε πιάτο έχει συχνά μια ιστορία ή μια παράδοση πίσω του. Μου αρέσει να ακούω για τα διαφορετικά πιάτα που ετοιμάζουν οι άνθρωποι για τις οικογένειές τους. Ναι, και είναι ενδιαφέρον να δούμε πως οι πολιτισμοί επηρεάζουν αυτές τις γαστρονομικές παραδόσεις. Η ημέρα των ευχαριστειών είναι πραγματικά μια γιορτή ευγνωμοσύνης και χαράς. Ας φροντίσουμε να αγαπάμε αυτές τις στιγμές και τους ανθρώπους με τους οποίους τις μοιραζόμαστε. Οριστικά. Είναι η αγάπη και το γέλιο που κάνουν το γεύμα ξέχαστο. Μάθημα 18. A Game Changer. Ναι, αλλάζει το παιχνίδι. Εξασφαλίζει ότι τίποτα δεν κολλάει στο τηγάνι. Αυτό είναι απίστευτο.
Μια καλή αντικολλητική επιφάνεια μπορεί να κάνει το μαγείρεμα πολύ πιο εύκολο. Ακριβώς. Εξοικονομεί χρόνο στον καθαρισμό και επιτρέπει πιο ευχάριστες μαγειρικές εμπειρίες. Μου αρέσει το πως μπορεί να κάνει ακόμα και τα πιο απλά γεύματα να αισθάνονται γκουρμέ. Ναι, και ενθαρρύνει τη δημιουργικότητα στην κουζίνα χωρίς το φόβο του χάους. Είναι εκπληκτικό πως ένα μικρό χαρακτηριστικό μπορεί να μεταμορφώσει τον τρόπο που μαγειρεύουμε. Απολύτως. Το μαγείρεμα πρέπει να είναι διασκεδαστικό, όχι αγκαρία. Ανυπομονώ να δοκιμάσω νέες συνταγές χρησιμοποιώντας αυτό το εκπληκτικό τηγάνι. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια βραδιά μαγειρικής. Μπορούμε να πειραματιστούμε με μερικά νόστιμα πιάτα. Μάθημα 19. Χρόνος ταξιδιού. Από την τοποθεσία μας, θα χρειαστούν περίπου 16 ώρες με μια στάση. Ουάου, αυτό είναι πολύ ταξίδι. Αλλά ο προορισμός θα αξίζει τον κόπο. Ναι, κάθε περιπέτεια έχει τις προκλήσεις της, αλλά οι εμπειρίες που αποκτάμε είναι ανεκτήμητες. Απολύτως. Τα ταξίδια ανοίγουν τα μάτια μας σε νέους πολιτισμούς και προοπτικές. Επιπλέον, είναι συναρπαστικό να εξερευνάς νέα μέρη και να γνωρίζεις νέους ανθρώπους. Συμφωνώ. Οι αναμνήσεις που δημιουργούμε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού είναι αξέχαστες. Ας φροντίσουμε να προγραμματίσουμε κάποιες συναρπαστικές δραστηριότητες για το ταξίδι μας. Ναι. Ανυπομονώ ήδη για όλες τις εμπειρίες που θα μοιραστούμε. Θα είναι μια περιπέτεια γεμάτη γέλιο και ανακάλυψη. Μάθημα 20. Βραδιά σπιτικής πίτσας. Επόμενη βραδιά σπιτικής πίτσας, είμαι σίγουρα μέσα. Κι εγώ. Είναι πάντα ένας πολύ καλός τρόπος να δεθείτε μαζί με το μαγείρεμα. Απολύτως. Η Παρασκευή πίτσας μας επιτρέπει να γίνουμε δημιουργικοί με γαρνιτούρες και γεύσεις. Ναι, και είναι διασκεδαστικό να βλέπεις πως ο καθένας έχει τις δικές του μοναδικές προτιμήσεις. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διαφορετικά τυριά και σάλτσες για να βρω τον τέλειο συνδυασμό. Το ίδιο και εδώ. Είναι σαν ένα νόστιμο έργο τέχνης που όλοι μπορούμε να απολαύσουμε. Επιπλέον, το καλύτερο μέρος είναι να μοιράζεστε το τελικό προϊόν μαζί. Ακριβώς. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να απολαμβάνουμε ένα γεύμα που έχουμε δημιουργήσει μόνοι μας. Ας ορίσουμε μια ημερομηνία για την επόμενη βραδιά πίτσας. Είναι πάντα ένα αποκορύφωμα για μένα. Μάθημα 21. Ηλιόλουστες κοιλίδες για φυτά. Εντάξει, θα βρω ένα ηλιόλουστο σημείο στην κουζίνα μου για τα φυτά. Ευδοκιμούν πραγματικά με άφθονο φυσικό φως. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Τα φυτά χρειάζονται το φως του ήλιου για να γίνουν δυνατά και υγιή και ένα ηλιόλουστο σημείο μπορεί να κάνει τη διαφορά. Ακριβώς. Σκέφτομαι επίσης ποια άλλα αντικείμενα μπορεί να χρειαστώ για να δημιουργήσω μια ζεστή ατμόσφαιρα για τα φυτά μου. Ναι, θα μπορούσατε να σκεφτείτε να προμηθευτείτε μερικές διακοσμητικές γλάστρες ή ακόμα και ένα μικρό στάντ για φυτά για να τις παρουσιάσετε όμορφα. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Η ανύψωση των φυτών όχι μόνο τα κάνει πιο ορατά αλλά προσθέτει και μια ωραία διακοσμητική πινελιά στην κουζίνα. Απολύτως. Επιπλέον, τα φυτά μπορούν να καθαρίσουν τον αέρα και να δημιουργήσουν ένα ήρεμο περιβάλλον, κάνοντας την κουζίνα σας να αισθάνεται πιο φιλόξενη. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι ικανοποιητικό να φροντίζετε τα φυτά και να τα παρακολουθείτε να ανθίζουν ως μέρος του σπιτιού σας. Ναι, και νομίζω ότι πρέπει να εξετάσουμε και τα βότανα. Μπορούν να είναι τόσο διακοσμητικά όσο και χρήσιμα στη μαγειρική. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Τα φρέσκα βότανα ακριβώς στην κουζίνα θα ήταν τόσο βολικά για να προσθέσουμε γεύση στα πιάτα μας. Μάθημα 22.
Προβλήματα στο διαδίκτυο. Με συγχωρείτε, αντιμετωπίζω πρόβλημα με τη σύνδεση στο διαδίκτυο στο δωμάτιό μου. Ήταν αρκετά απογοητευτικό να προσπαθείς να μείνεις συνδεδεμένος. Αυτό ακούγεται ενοχλητικό. Προσπαθήσατε να απευθυνθείτε στο προσωπικό του ξενοδοχείου για βοήθεια, ίσως μπορέσουν να βοηθήσουν γρήγορα. Ναι, το ανέφερα στη ρεσεψιόν και είπαν ότι θα στείλουν κάποιον να ελέγξει το πρόβλημα στο δωμάτιό μου. Είναι καλό να το ακούς. Ας ελπίσουμε ότι θα λύσουν το πρόβλημα σύντομα, ώστε να μπορείτε να επιστρέψετε στις διαδικτυακές σας εργασίες χωρίς ταλαιπωρία. Το εκτιμώ αυτό. Το να παραμένω συνδεδεμένος είναι ζωτικής σημασίας για μένα, ειδικά με τις επαγγελματικές υποχρεώσεις που πρέπει να διαχειριστώ. Απολύτως. Στη σημερινή εποχή, η ύπαρξη αξιόπιστης σύνδεσης στο διαδίκτυο είναι απαραίτητη τόσο για την εργασία όσο και για τις δραστηριότητες αναψυχής. Ναι, και ελπίζω ότι μπορούν να το διορθώσουν γρήγορα. Έχω μερικά σημαντικά email να στείλω και βιντεοκλήσεις να παρευρεθώ. Είμαι βέβαιος ότι θα τα αντιμετωπίσουν αμέσως. Απλώς φροντίστε να παρακολουθήσετε εάν χρειάζεται πολύς χρόνος. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Θα το έχω υπόψη μου. Είναι πάντα καλό να υποστηρίζετε τις ανάγκες σας όταν πρόκειται για εξυπηρέτηση. Μάθημα 23. Ανάπτυξη πρότασης. Μεγάλος. Θα ετοιμάσω την πρότασή μας, φροντίζοντας να περιλαμβάνει όλες τις απαραίτητες λεπτομέρειες για να κάνει δυνατή εντύπωση. Ανυπομονούμε να το αναθεωρήσουμε. Πιστεύω ότι είναι απαραίτητο να έχουμε ένα σαφές και συνοπτικό σχέδιο που να περιγράφει αποτελεσματικά τους στόχους μας. Απολύτως. Μια καλά δομημένη πρόταση μπορεί πραγματικά να επιδείξει τις ιδέες μας και να δείξει τη δέσμευσή μας στο έργο. Ναι, και πιστεύω ότι η συμπερίληψη σχετικών δεδομένων και παραδειγμάτων θα ενισχύσει την υπόθεσή μας και θα μας βοηθήσει να ξεχωρίσουμε από τους ανταγωνιστές. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Θα φροντίσω να συγκεντρώσω όλες τις απαραίτητες πληροφορίες για να υποστηρίξω τις προτάσεις μας και να τις καταστήσω συναρπαστικές. Τέλειος. Έχει να κάνει με την παρουσίαση μιας επαγγελματικής εικόνας μεταφέροντας ταυτόχρονα τον ενθουσιασμό μας για το έργο. Ναι, και θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πιθανές ανησυχίες ή ερωτήσεις που μπορεί να προκύψουν κατά τη διαδικασία αναθεώρησης. Απολύτως. Η πρόβλεψη ερωτήσεων δείχνει ότι έχουμε κάνει την εργασία μας και είμαστε προετοιμασμένοι για οποιασδήποτε συζητήσεις. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινάω με αυτή την πρόταση. Πιστεύω ότι έχουμε μια μεγάλη ευκαιρία μπροστά μας. Μάθημα 24. Σχέδια για καφέ. Αυτό είναι υπέροχο. Αποδεικνύεται ότι είμαστε σχεδόν γείτονες, κάτι που είναι μια ευχάριστη έκπληξη. Πράγματι. Είναι ωραίο να γνωρίζουμε ότι ζούμε τόσο κοντά. Διευκολύνει τη σύνδεση και την παρέα πιο συχνά. Ναι, πρέπει οπωσδήποτε να πιούμε καφέ κάποια στιγμή. Θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος να προλάβετε και να εξερευνήσετε τη σκηνή του τοπικού καφέ μας. Θα μου άρεσε πολύ. Υπάρχουν μερικά φανταστικά καφέ σε κοντινή απόσταση που θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε, το καθένα με τη δική του μοναδική ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Η εξερεύνηση τοπικών σημείων μπορεί να είναι μια τόσο διασκεδαστική περιπέτεια, ειδικά όταν ανακαλύπτετε νέες γεύσεις μαζί. Και είναι ένας θαυμάσιος τρόπος για να υποστηρίξετε τις τοπικές επιχειρήσεις ενώ απολαμβάνετε ποιοτικό χρόνο με φίλους. Απολύτως. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να καλλιεργήσουμε αυτές τις συνδέσεις μέσα στην κοινότητά μας, απολαμβάνοντας ταυτόχρονα αυτό που έχει να προσφέρει. Ναι. Ας κάνουμε ένα σχέδιο να συναντηθούμε σύντομα για εκείνο το ραντεβού για καφέ. Ανυπομονώ. Και εγώ. Ανυπομονώ να μοιραστώ μια καλή κουβέντα και ίσως να δοκιμάσω και μερικά αρτοσκευάσματα μαζί με τα ποτά μας. Μάθημα 25. Σχεδιασμός ταξιδιού. Μεγάλος. Ας ελέγξουμε τις απαιτήσεις βίζας για το ταξίδι μας και ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε τακτοποιήσει όλα πριν πάμε. Ναι,
Αυτό είναι απαραίτητο. Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ποια τεκμηρίωση χρειαζόμαστε για να αποφύγουμε τυχόν προβλήματα της τελευταίας στιγμής. Απολύτως. Θέλω επίσης να βρω οικονομικές πτήσεις εκεί. Ο προϋπολογισμός για ταξίδια είναι ζωτικής σημασίας για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο την εμπειρία μας. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Έχω ακούσει ότι η κράτηση των προτέρων μπορεί μερικές φορές να οδηγήσει σε καλύτερες προσφορές και επιλογές. Ναι, θα αρχίσω να εξετάζω διαφορετικές αεροπορικές εταιρείες και να συγκρίνω τιμές για να διασφαλίσω ότι βρίσκουμε τις καλύτερες διαθέσιμες επιλογές. Τέλειος. Εάν συνεργαστούμε σε αυτό, μπορούμε να απλοποιήσουμε τη διαδικασία και να βεβαιωθούμε ότι όλα είναι εντάξει. Συμφωνώ. Επιπλέον, θα μας προσφέρει ηρεμία γνωρίζοντας ότι έχουμε φροντίσει εκ των προτέρων όλες τις απαραίτητες λεπτομέρειες. Ακριβώς. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας. Θα είναι μια καταπληκτική περιπέτεια γεμάτη με νέες εμπειρίες. Ναι, και εγώ είμαι ενθουσιασμένος. Ας φροντίσουμε να παραμείνουμε οργανωμένοι καθώς σχεδιάζουμε τα πάντα, ώστε να μπορούμε να απολαμβάνουμε πλήρως το χρόνο μας μακριά. Μάθημα 26. Μέθοδοι μεταφοράς. Για να φτάσετε από το ένα μέρος στο άλλο, υπάρχουν πολλές διαφορετικές μέθοδοι μεταφοράς. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το πιο βολικό? Αυτή είναι μια μεγάλη ερώτηση. Πιστεύω ότι συχνά εξαρτάται από την απόσταση και τον προορισμό που εξετάζουμε. Ακριβώς. Για μικρότερες αποστάσεις, νομίζω ότι το περπάτημα ή το ποδήλατο μπορεί να είναι οι πιο ευχάριστες και φιλικές προς το περιβάλλον επιλογές. Ναι, και σας επιτρέπει να ζήσετε πραγματικά το περιβάλλον και να ανακαλύψετε κρυμμένα πετράδια στην πορεία. Αλλά για μεγαλύτερες αποστάσεις, νομίζω ότι οι δημόσιες μεταφορές ή οι υπηρεσίες κοινής χρήσης μπορούν να είναι πιο πρακτικές και οικονομικά αποδοτικές. Απολύτως. Η χρήση των μέσων μαζικής μεταφοράς συμβάλλει επίσης στη μείωση της κυκλοφοριακής συμφόρησης και είναι συχνά μια πιο βιώσιμη επιλογή. Πιστεύω ότι με το σωστό προγραμματισμό, μπορούμε να μεγιστοποιήσουμε την ταξιδιωτική μας εμπειρία, ελαχιστοποιώντας ταυτόχρονα το αποτύπωμα άνθρακα. Ναι, και μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αλληλεπιδράσετε με τους ντόπιους και να πάρετε μια αίσθηση για τον πολιτισμό της περιοχής. Λοιπόν, υπάρχουν συγκεκριμένες μέθοδοι που προτιμάτε όταν σχεδιάζετε τα ταξίδια σας. Μάθημα 27. Ιστορική κριτική. Ξέρετε, όταν ο Λίβινγκστον έφτασε στη δυτική ακτή της Αφρικής, ιδιαίτερα στη Λουάντα, στην Αγγόλα, επικρίθηκε για τις πράξεις και τις αποφάσεις του κατά τη διάρκεια της αποστολής. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Έχω διαβάσει ότι οι εξερευνήσεις του συναντήθηκαν συχνά με ανάμεικτες αντιδράσεις, ειδικά όσον αφορά τις αλληλεπιδράσεις του με τους τοπικούς πληθυσμούς. Ακριβώς. Ενώ είχε ως στόχο να προωθήσει το εμπόριο και την εξερεύνηση, πολλοί ένιωθαν ότι διαταράσσει τις καθιερωμένες κοινότητες και τους τρόπους ζωής. Μπορώ να δω πως αυτό θα δημιουργούσε μεγάλη ένταση. Είναι μια λεπτή ισορροπία μεταξύ της εξερεύνησης και του σεβασμού των τοπικών πολιτισμών. Ναι, και είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε την πολυπλοκότητα ιστορικών προσώπων όπως ο Λίβινγκστον, που είχε και θαυμαστές και κριτικούς. Οριστικά. Η συνεισφορά του στην εξερεύνηση και τη χαρτογράφηση ήταν σημαντική, αλλά και οι συνέπειες αυτών των ενεργειών δεν μπορούν να παραβλεφθούν. Είναι συναρπαστικό να μελετάς πως η ιστορία μπορεί να γίνει αντιληπτή διαφορετικά ανάλογα με την οπτική του ατόμου και το πλαίσιο της εποχής. Απολύτως. Η κληρονομιά των εξερευνητών είναι συχνά ένας συνδυασμός ανακάλυψης και διαταραχών, γεγονός που δημιουργεί μια συναρπαστική συζήτηση γύρω από την ηθική στην εξερεύνηση. Νομίζω ότι είναι σημαντικό για εμάς να μάθουμε από αυτά τα ιστορικά παραδείγματα για να διασφαλίσουμε ότι οι σύγχρονες εξερευνήσεις και αλληλεπιδράσεις διεξάγονται με σεβασμό και κατανόηση. Μάθημα 28. Οικοδομικές κατασκευές.
Σκεφτόμουν πως η συγκράτηση του στη θέση τους με ξύλινους στήλους είναι μια κοινή πρακτική στις νοτιοδυτικές Ηνωμένες Πολιτείες, ειδικά για ορισμένους τύπους κατασκευών. Αυτό είναι αλήθεια. Η χρήση ξύλινων στήλων μπορεί να προσφέρει σταθερότητα και στήριξη σε διάφορες κατασκευές, όπως παραδοσιακά σπίτια και καταφύγια. Ναι, και είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως αυτή η τεχνική έχει χρησιμοποιηθεί για γενιές, συχνά προσαρμοσμένη για να ταιριάζει στις περιβαλλοντικές συνθήκες της περιοχής. Απολύτως. Η επιλογή των υλικών αντικατοπτρίζει όχι μόνο τους διαθέσιμους πόρους, αλλά και τις πολιτιστικές πρακτικές των ανθρώπων που ζουν εκεί. Είναι ενδιαφέρον πως αυτές οι μέθοδοι μπορούν να δημιουργήσουν ισχυρούς δεσμούς μεταξύ της γης και των κοινοτήτων που την κατοικούν. Ναι, και υπογραμμίζει επίσης τη σημασία της βιωσιμότητας. Η χρήση τοπικών υλικών μπορεί να μειώσει τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις της κατασκευής. Συμφωνώ. Η έμφαση στις παραδοσιακές τεχνικές δόμησης μπορεί επίσης να διατηρήσει την πολιτιστική κληρονομιά και να προωθήσει την υπερηφάνεια για την τοπική χειροτεχνία. Οριστικά. Είναι ένας θαυμάσιος τρόπος να τιμάται το παρελθόν, προσαρμόζοντας παράλληλα τις σύγχρονες ανάγκες και προκλήσεις. Θα ήθελα να εξερευνήσω περισσότερα σχετικά με αυτές τις οικοδομικές πρακτικές και πώς διαμορφώνουν την ταυτότητα των κοινοτήτων στις νοτιοδυτικές Ηνωμένες Πολιτείες. Μάθημα 29. Ενθουσιασμός των διακοπών. Τρέχουν κάτω με τέτοιο ενθουσιασμό. Είναι υπέροχο να βλέπεις τα πρόσωπά τους να φωτίζονται όταν συνειδητοποιούν ότι υπάρχουν πολλά δώρα κάτω από το δέντρο μας. Ναι. Η χαρά του ξετυλίγματος των δώρων και η προσμονή του τι υπάρχει μέσα είναι πραγματικά μαγική κατά την περίοδο των γιορτών. Απολύτως. Είναι ένα από τα σημαντικότερα σημεία της χρονιάς, βλέποντας όλους να συγκεντρώνονται για να γιορτάσουν και να μοιραστούν τη χαρά. Λατρεύω το πως το πνεύμα του να δίνεις και να παίρνεις φέρνει τις οικογένειες και τους φίλους πιο κοντά, δημιουργώντας μόνιμες αναμνήσεις. Ναι. Είναι αυτές οι μικρές στιγμές, γεμάτες γέλιο και αγάπη, που κάνουν την περίοδο των γιορτών τόσο ξεχωριστή. Και ο ενθουσιασμός της ανακάλυψης του τι υπάρχει μέσα σε κάθε δώρο μπορεί να είναι μεταδοτικός, κάνοντας όλους να αισθάνονται ξανά παιδιά. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αγαπάμε αυτές τις παραδόσεις, καθώς μας υπενθυμίζουν αυτό που πραγματικά έχει σημασία, τη σύνδεση και την αγάπη. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ας φροντίσουμε να παθανατήσουμε αυτές τις στιγμές στην κάμερα, ώστε να μπορούμε να τις αναπολούμε με αγάπη για τα επόμενα χρόνια. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η τεκμηρίωση αυτών των εορτασμών θα μας επιτρέψει να ξαναζήσουμε τη χαρά και την νοσταλγία των εορτών. Μάθημα 30. Οικολογικές επιλογές. Οριστικά. Επιπλέον, είναι καλό για τα φυτά και το περιβάλλον να επιλέγουν βιώσιμες μεθόδους όποτε είναι δυνατόν. Συμφωνώ απόλυτα. Η λήψη φιλικών προς το περιβάλλον επιλογών μπορεί να έχει θετικό αντίκτυπο τόσο στην υγεία μας όσο και στην ευημερία του πλανήτη. Ακριβώς. Για παράδειγμα, η χρήση οργανικών λιπασμάτων και φυσικών μεθόδων ελέγχου παρασίτων μπορεί να βοηθήσει στη διατήρηση της υγείας των κήπων μας. Ναι, και αυτές οι πρακτικές όχι μόνο ωφελούν τα φυτά αλλά προστατεύουν και τα ωφέλιμα έντομα και προάγουν τη βιοποικιλότητα στο οικοσύστημα. Πιστεύω ότι η προώθηση ενός υγιούς περιβάλλοντος μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες αποδόσεις και πιο ζωντανούς κήπους μακροπρόθεσμα. Απολύτως. Έχει να κάνει με τη δημιουργία μιας ισορροπίας που υποστηρίζει τόσο τις κηπουρικές μας προσπάθειες όσο και την τοπική άγρια ζωή που κατοικεί στην περιοχή. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εφαρμόσω πιο βιώσιμες πρακτικές στον κήπο μου. Αισθάνεται ανταμοιβή να συνεισφέρουμε θετικά στο περιβάλλον μας. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Ας μοιραστούμε συμβουλές και ιδέες για το πώς μπορούμε και οι δύο να βελτιώσουμε τους κήπους μας με βιώσιμο τρόπο. Θα μου άρεσε πολύ. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε όμορφους χώρους που δεν είναι μόνο ευχάριστοι αλλά και ωφέλιμοι για το περιβάλλον.